βγήκαν ρε στο Σύνταγμα να διαδηλώσουν για το θάνατο του Χάσκη στην Αράχοβα. Δεν είδα όμως καμία διαδήλωση για το θάνατο της 50χρονης που την κατασπάραξαν τα 2 σκυλιά του γειτονά της. Αυτή η 50χρονη σήμερα δεν ζει. Και αν ζούσε, θα πλήρωνε για ένα πρόστιμο 90.000 ευρώ. Γιατί τόσο κοστολογείται η αφαίρεση μιας σκυλήσιας ζωής. Γιατί ο σκύλος της μέρας μας είναι πάνω από τον άνθρωπο. Αλλά στην Ελλάδα σήμερα οι διαδηλώσεις γίνονται μόνο για ΛΟΑΤΚΙ, για μητού, χωρίς να ξέρεις αν μια κατηγορία ευσταθεί ή όχι, για αναρχικούς, για μπαχαλάκιδες, για τρομοκράτες και για κάθε γαλλική σκαρίδι. Δεν είδα καμία διαδήλωση για τον αστυνομικό που νοσηλεύεται στη ΜΕΤ επειδή τον έστειλε και ένας αναρχικός. Δεν είδα καμία διαδήλωση για τα δικαιώματα ενός παιδιού να μεγαλώνει με έναν πατέρα και μια μητέρα. Και όχι με 10 μαμάδες, 20 μπαμπάδες και 32 φύλλα. Εσείς καμία διαδήλωση για το αναφέρετο δικαίωμα κάθε άντρα να υπερασπίσει τον εαυτό του, εάν δεν έχει κακοποιήσει έναν άλλον άνθρωπο όπως του έχει επαγγελθεί μια κατηγορία? Είδατε να καταδικάζουν όλοι αυτοί την τρομοκρατική οργάνωση 17 Νοέμβρη, να καταδικάζουν τους εγκληματίες της Μαρφίν? Είδατε καμία εκδήλωση για τους παράνομες ερχομένους που δολοφόνησαν έναν άνθρωπο το 2011 για μια ψηφιακή μηχανή, για τον εγκληματία που άφησε στο ανεπερικό καροτσάκι τη μηχανή? Είδατε εσείς να γίνεται καμία διαδήλωση για όλα τα τοπικά πρόσωπα τα οποία δέχονται συνεχώς ύβρις, απειλές και τρομοκρατικές επιθέσεις στα σπίτια τους, όπως ο Μπογδάνος στο σπίτι του, η Λατινοπούλου στο σπίτι της, ο Τζίμερος στο σπίτι του, ο Πλεύρης, ο Γεωργιάδης, προχθές ο Νατσιός στο Απιθύτα πήγε να παρουσιάσει ένα βιβλίο άνθρωπος και διάφοροι ακροαριστεροί έτσι λέω φοιτητές που το ακύρωσαν. Επειδή στο μυαλό τους είναι ακραίος. Γιατί είναι ακραίος? Γιατί δεν συμφωνεί με τον παραλογισμό τους. Αλλά αυτή είναι δυστυχώς η Ελλάδα στις μέρες μας. Εσύ λοιπόν, πόση υποκρισία αντέχεις?